Πως ο αγωνιστικός χώρος του γηπέδου των Περιβολίων ήταν σε κακή κατάσταση πριν από 2 ημέρες λόγω της συνεχούς βροχόπτωσης. Ωστόσο, οι άνθρωποι του συλλόγου, του ΑΟ Χανιά, αλλά και οι άνθρωποι του γηπέδου έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και θα λέγαμε πως φαίνεται να μην έχει επηρεαστεί καθόλου από τις ακραίες καιρικές συνθήκες προχθές. Αποστόλη, είδαμε πριν από λίγο στο πλάνο και το πιο φανατικό κομμάτι των φίλων του ΑΟ Χανιά, τους Blue Boys. Μάλιστα δόθηκε και συνέντευξη τύπου, στην οποία πέρα από το ότι παρουσιάστηκε ένα νέο μέλος του τεχνικού team, ο Νίκος Παναγιωταράς, ως υπεύθυνος αναλύσεων αγώνων, απευθύνθηκε και κάλεσμα στον κόσμο της πόλης να βοηθήσει την ομάδα. Η αλήθεια είναι ότι το συζητούσαμε και προτού να έρθουμε στο γήπεδο, όλοι μας περιμέναμε περισσότερο κόσμο, έτσι δεν είναι? Ναι, όντως. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με την ημέρα. Και με την ώρα ίσως. Και με την ώρα, διότι μπορεί γενικά σε όλη την Ελλάδα να λέγαμε πως αυτή την ώρα τα μαγαζιά είναι κλειστά, αλλά τα Χανιά είναι ανοιχτά τα μαγαζιά από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ο τουρισμός έχει έρθει ήδη, μάλλον δεν έχει φύγει ποτέ από εδώ, έχω την εντύπωση. Δεν υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, αλλά νομίζω ότι συνεχίζει να έρχεται και θα έρθει πολύ περισσότερο στη συνέχεια. Μόλις μπήκαμε στο 5ο λεπτό του παιχνιδιού. Εκτελεί ο Βασιλόγιαννης, κεφαλιά από τον Πάγκαλο. Οι κόντρες ζητούν χέρι γηπεδούχοι. Σε κάθε περίπτωση δεν φάνηκε να υπάρχει καμία απολύτως πρόθεση. Άρα και παράβαση. Να υπερασπιστεί ουσιαστικά την πλάτη του συμπαίκτου. Εδώ η φάση που σας χρωστούσαμε μερικά λεπτά νωρίτερα. Δεν υπάρχει όντως καμία απολύτως παράβαση. Παιχνίδι, όπως και ο Παπατζίκος άλλωστε, οι δύο κεντρικοί αμυντικοί του ΑΟ Χανιά. Ο Παπατζίκος απουσιάζει σήμερα, ενώ κλέβουν οι φιλοξενούμενοι και είναι καλή η ευκαιρία εδώ με τον Μπουμάλ. Βρέθηκε στο έδαφος, δεν συγκινείται ο κύριος Κίζας. Στο 6ο λεπτό η φάση αυτή, με το λάθος που έγινε στην άμυνα του ΑΟ Χανιά, προσπαθεί να το εκμεταλλευτεί ο Μπουμάλ. Εδώ ο κύριος Κίζας του κάνει κάποιες συστάσεις. Έχει κάνει τη διαφορά, η αλήθεια είναι, ο Ολιβιέ Μπουμάλ. Βάζει την μπάλα μπροστά του, πέφτει στο έδαφος, δεν φαίνεται και στο replay να υπάρχει κάτι το επιλήψιμο. Μαζεύει την μπάλα με το αριστερό ο Πάγκαλος. Πήσε πάνω στον Τζανί. Ο Σκάρος για τον Βασιλόγιαννη. Δεν υπάρχει offside. Το πλασέ του Βασιλόγιαννη. Αυτή είναι η πρώτη πραγματική ευκαιρία στο παιχνίδι. Θα την χάσει ο ΑΟ Χανιά με τον Ανδρέα Βασιλόγιαννη, αλλά είναι μια τελική προσπάθεια. Ο Γκμπαγκουιντή κρατά και δίνει τώρα αυτό στον δεξιό αμυντικό του Ηρακλή Ψαχνών. Στο δεύτερο δοκάρι με τη μία το πλασέ, με ευκαιρία του Μπουμάλ. Απαντά στην ευκαιρία του ΑΟ Χανιά ο Ηρακλής Ψαχνών. 1 λεπτό αργότερα, στο 55ο εθνικό, πάει και στην Κύπρο για τον Απόλλωνα Λεμεσού. Περνάει και τον Τσιμόντζη, θα κάνει και το σούτ με το δεξί, πολύ καλό. Μπλοκάρει με διπλή προσπάθεια ο Θανασόπουλος. Βάλθει χώρο τώρα δεξιά από την κυκλοφορία της μπάλας ο Βασιλόγιαννης. Γεμίζει με το αριστερό, κεφαλιά από τον Παγώνη έξω. Δευτερόλεπτα πριν από τη συμπλήρωση μιας ώρας παιχνιδιού. Δύο σκηνήσεις στους ακραίους χαφ, ελπίζοντας αυτό που... Για να δούμε τη φάση με τον Τελεκό. Τελεκός κρατάει την μπάλα, θέλει να περάσει, μένει όρθιος. Θα πέσει στο έδαφος από το μαρκάρισμα του Χατζησαΐα. Σήκω του, λέει ο Κίζας. Για να δούμε και πάλι την τελευταία φάση. Βάζει λίγο το δεξί του χέρι ο Χατζησαΐας, αλλά νομίζω ότι πέφτει πάρα πολύ εύκολα ο Ντελέκος και πάρα πολύ δύσκολα θα μπορούσε να δώσει πέναλτι σε αυτή τη φάση ο διαιτητής. Κατάφερε να περάσει την μπάλα, ούτως ή άλλως δεν υπήρχε και κανένα συμπαίκτης του για να την πάρει. Μεγάλη παλιά από τον κριτικό, εξαιρετική για τον Μπουμάλ. Με τον Μανολά. Μπουμάλ για τον Τσιμόντζη. Το σούτ από τον Τσιμόντζη στα δίχτυα. Στο 76 ο Ηρακλής Ψαχνών από τον αμυντικό του χαφ τον Τσιμόντζη παίρνει σκορ, παίρνει προβάδισμα. Πανηγυρίζουν οι παίκτες του Θωμά Γράφα και έχουν κάθε λόγο να το κάνουν. Σε μία από τις ελάχιστες φορές που έγιναν απειλητικοί μέσα στο μάτς, είναι αποτελεσματικοί. Βλέπετε και τον Ανδρέα Σταματή να πανηγυρίζει με τους ανθρώπους του Ηρακλή Ψαχνών στον πάγκο. Το Γουόγκα Τσιμόντζη από το Μαλάουι, ο 25χρονος. Λέγαμε στην αρχή της μετάδοσης ότι έχει προσελκύσει το ενδιαφέρον βελγικών ομάδων. Το τελείωμά του είναι καταπληκτικό. Με το δεξί, με εξωτερικό φάλτσο, η μπάλα πηγαίνει πολύ κοντά στο αριστερό παραθυράκι της εστίας του Θεοδωρόπουλου, που εκτινάχθηκε αλλά δεν κατάφερε να αποτρέψει το μοιραίο για τον ΑΟ Χανιά. Τελεί ο ίδιος γρήγορα για τον Παγώνη που θα κάνει μια σέντρα προς τον Λουκίνα, κεφαλιά από τον Πατσατζόγλου. Το σούτα από τον Βαλιάνο έξω.
με τη συμπλήρωση. Σημαντικό ρόλο στο να χαθεί η ευκαιρία για τον ΑΟ Χανιά. Χάθηκε και το παιχνίδι. Για τους γηπεδούχους οι 3 βαθμοί πηγαίνουν στον Ηρακλή Ψαχνών. Με τον γκολ του Τσιμόντζη η ομάδα της Εύβοιας παίρνει μια πολύ σημαντική νίκη σε αυτό το παιχνίδι για την πρώτη αγωνιστική των play-off της Football League Cup, κάτι που σημαίνει ότι ο Ηρακλής Ψαχνών είναι πλέον στους 3 βαθμούς. Ο ΑΟ Χανιά μένει στον 1. Αυτός είναι ο άνθρωπος που καθόρισε τα πράγματα στο μάτς, ο Ταουόγκα Τσιμόντζη.